Ο Γρηγόρης εδώ θα μας μιλήσει για τον Gigatronics CAT, που είναι ελληνικός υπολογιστής. Θα μας πει λίγο για την ιστορία του και κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, ότι εδώ πέρα έχουμε τον CAT της Gigatronics. Κατασκευάστηκε το 1987. Αυτή τη στιγμή το βλέπουμε που τρέχει το Foundation, τη σουίτα προγραμμάτων γραφείου, το οποίο είναι και αυτό σχεδιασμένο από τη Gigatronics. Ο υπολογιστής με το που τον ανοίγουμε ξεκινάει σε Apple Mode και μετά μπορούμε με το Alt Control και το F9 να περάσουμε σε IBM. Το Foundation που βλέπουμε τώρα έχει λειτουργικό δικό του, της Gigatronics. Έτσι, δεν χρειάζεται να φορτώσουμε κάποιο λειτουργικό της Apple, για παράδειγμα ProDOS. Έτσι, μπουτάρει κατευθείαν το λειτουργικό και αμέσως τρέχει το πρόγραμμα. Εδώ με Escape περνάμε στο καθ' αυτό πρόγραμμα. Με το Space μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε να τρέξουμε, δηλαδή Word Processor εδώ, Spreadsheet, βάση δεδομένων, το Desktop, το κομπιουτεράκι, ημερολόγιο. Με το Enter για παράδειγμα μας δείχνει το ημερολόγιο στην οθόνη. Escape, πάλι με το Space εδώ πέρα μπορούμε να επιλέξουμε τι θέλουμε. Πατάμε το Quit και μας ξαναβγάζει πάλι και μπορούμε να επιλέξουμε ό,τι θέλουμε. Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε και ένα restart να πούμε όσο ξεκινάει ο υπολογιστής. Βγάζουμε εδώ τη δισκέτα για να μην ξεκινήσει κατευθείαν το πρόγραμμα. Διαβάζει τη δισκέτα, δεν βρίσκει, γι' αυτό μας βγάζει error. Το οποίο είναι σε monitor mode. Επομένως, είτε βάζουμε δισκέτα για Apple, είτε με Alt Control και F9, περνάμε σε λειτουργία IBM. Οπότε εδώ μπορούμε να βάλουμε και μια δισκετούλα DOS. Πάει εδώ. Και εδώ πέρα τώρα είμαστε σε λειτουργία DOS, χρησιμοποιούμε τις εντολές κανονικά. Μας δείχνει τα περιεχόμενα του Drive Α. Με το Β πάμε στο δεύτερο Drive. Εδώ κάνοντας ένα deal θα διαβάσει και θα μας βγάλει. Απλά βλέπετε ότι εδώ πέρα το δεύτερο Drive είναι το original, όπως ερχόταν ο υπολογιστής. Επειδή είχαμε κάποια προβλήματα με το calibration του πρώτου Drive του Α, το έχω αντικαταστήσει με άλλο, γι' αυτό είναι και διαφορά στο χρώμα. Εδώ πέρα μπορούμε να κάνουμε τι. Βλέπουμε εδώ πέρα με παιχνίδια που έχουμε βάλει. Το Galaxian F2, πατάμε με το F2 για να μετακινήσουμε και την οθόνη εδώ. Και F1 και παίζουμε. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Γρηγόρη. Να είστε καλά.